αρχίσουμε αυτή τη μέρα με μία ποιήτρια που φιλοξενούμε σήμερα στο σχολείο μας, την κυρία Λαμπρινή Μίχου. Ένα, κάνουμε. Λίγο για να την καλωσορίσουμε. Ευχαριστούμε την κυρία Μίχου. Η κυρία Μίχου είναι απόφοιτος αγγλικής φιλολογίας. Σωστά. Ασχολείται με τη σωματική ψυχολογία και με το ποιητικό κινηματογράφο. Πολύ ενδιαφέρον. Κυρία Μίχου, σας καλωσορίζουμε και περιμένουμε το βήμα σας. Καλημέρα και από μένα, παιδιά. Μεγάλη χαρά είμαι μαζί σας αυτή τη μέρα και θα ήθελα να μοιραστούμε ένα ποίημα δικό μου. Ο τίτλος του ποίηματος είναι «Ο μύθος των παπαγάλων». Παπαγάλοι, λιλιπούτη, λευκή. Όταν την ψυχή σου χάνεις, πίσω την καλούν. Τους εφαρμόζεις στην άκρη της κάτωση αγώνα σου. Όσο γέρικο κι αν είναι το σώμα, αφηγούνται τη ζωή που πέρασε. Όσο πιο μικρή, τόσο πιο μαγική. Χωράνε στην καρδιά, στα κόκαλα, στο αίμα. Τραγουδούν βαθιά μέσα στο σώμα. Νότες χτίζουν, νέους χτύπους, στην καρδιά. Ευχαριστώ πολύ. Τι εικόνες μας δημιούργησε, τι συναισθήματα. Με αυτά τα ωραία πράγματα, ωραία λόγια, πάμε για μάθημα, μπαίνουμε στις τάξεις μας.